19 Μαΐου, η ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων. Από όποια πλευρά και να το δεις, όταν γίνεται ένας πόλεμος και μια σφαγή ανθρώπων, είναι καταδικαστέο από όλους μας. Το κυριότερο είναι ένα, να μην συνεχιστεί αυτός ο κύκλος εκδίκησης και μίσους ανάμεσα στους λαούς. Αυτό που μου έδωσε ο κύριος Στέφανος να καταλάβω αυτές τις μέρες είναι ότι οι Πόντιοι δεν θέλουν να εκδικηθούν για τη γενοκτονία, για όλη αυτή τη σφαγή που έγινε στους προγονείς τους. Θέλουν απλά να αναγνωριστεί η συγκεκριμένη μέρα και να αναλάβουν τις ευθύνες τους ο τουρκικός λαός. Είτε να ζητήσουν συγγνώμη, είτε να αναγνωρίσουν ότι αυτή η μέρα ήταν η μέρα σφαγής και γενοκτονίας ενός ολόκληρου λαού 350.000 ανθρώπων. Ασχέτως της ποντιακής μου καταγωγής και το γεγονός ότι βρισκόμαστε στην Παναγία Σομελά, είναι κρίμα, ή μάλλον να είμαι πιο ανοιχτός, είναι απαράδεκτο να υπάρχουν κάποιοι μπούφοι, κάποιοι ανεγκέφαλοι, οι οποίοι καταστρέφουν οποιοδήποτε είδος τέχνης και πολιτισμού. Και επειδή αυτό το φαινόμενο υπάρχει και στη δική μας χώρα, για να μιλήσω στη γλώσσα κάποιον, είναι σαν να έρχομαι εγώ στο ωραίο γκράφιτι που έχεις κάνει εσύ πάνω σε έναν τοίχο και είναι τόσο όμορφο, και να έρχομαι και να γράφω με κλειδί από πάνω το όνομά μου και να λέω Σάκης. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, είναι κρίμα. Πόσο μάλλον σε μια τέχνη χιλιάδων ετών. Ο θάνατον και η ζωή αγκαλιασμένα σκίνταν, μανάδες που εφέκετεν, πόρτας καρακωμένα, κυρούδες που περμένεσας ακόμα αντορφανάσουν, αδελφόπα που κλαίγνεσας, αδέλφια και αδελφάδες, παιδεία που εφέκετεν άκλερους κύρ και μάναν, άντρα πεφέ και σάχαρον και χέραν τη γυναίκας, κοδέσπαινα που απόλεκες το σύντροφο συγχώραν. Ούλ που εσέβετεν σιγήν και σέβετεν σοχόμαν τη γενιάσεσουν, κτήμαν καιρούς και χρόνια, πάπων προς πάπων, ελαφρών, γονέων προς γονέων, κληρονομιάς ο Θεόν κι ας αγωνιακάσουν. Το χώμαν τε περμένεσας και μας παεπερμένεν. Σκώστια το με το κεφάλ, με τα στουδένια ομοία, ξύστια το με τα γόνατα, με την χερή τα στούδια, και βγάτε να σα μνήματα, ευγάτε σα τα φία, ευγάτε οι αποθαμέν, οι ζωντανοί θα εμπαίνε.